Πέμπτος μυστικός, ανήπο της Γαλήνης, σκέπαζε ανάλαφρα εκείνη τη νύχτα την περιοχή της Βιθλέμ. Ούτε ένα συννεφάκι στην κατεξάστερη νύχτα. Και το στερέωμα έδειξε μεγιστολισμένο, με χίλια δυο πολύτιμα φωτεινά στολίδια. Ξάφνου φάνηκε σ' όλους, σαν να χαμηλώνει ο ουρανός και γίνει να ανεβαίνει ψηλότερα. Μια συναυλία υπέροχη ακούστηκε εκεί κοντά. Αυτή τη θεία ώρα ο ουρανός δίδασκε μια άλλη μουσική στο ανθρώπινο γένος. Και έκανε κήρυγμα εφρόσιμο στον αρχηγό της αρμονίας των αρετών, που γινόταν εκείνη την ευλογημένη νύχτα, εκεί στη γραφική Βιθλέμ. Η καλικέλα διουράνη ευτερωτή χοροδή, σαν ένας άνθρωπος, έστειλαν αρμονικούς ήχους, αντάξιος στο μεγάλο επισκέπτη της γης. Γιατί αγγελική ήταν η συναυλία, και γινόταν από άπειρο πλήθος λευκοφορεμένων αγγέλων, που όλο χαρά φτερούγησαν πάνω και γύρω από το ταπεινό σπήλαιο. Σημέρωσαν Χριστούγεννα, η εκκλησία σημαίνει. Κουνιούνται τα καμπαναριά και οι φωνές που βγαίνουν από το βαθύ και δίπλατο κάθε καμπάνα στόμα μοιάζουν χερουβικούς ψαλμούς, σαν από το ουράνιο δόμο. Χιλιάδες τα Χριστούγεννα τα τραγουδούν οι αγγέλοι και κάθε ακτίδα από ψηλά που κάθε αστέρι στέλνει μοιάζει αγγελική ματιά, θρησκεία, γλυκιά μάνα. Τι όμορφη δίνεις εσύ λαλιά και στην καμπάνα. Και πόσο εκείνη η λαλιά σαλεύει την καρδιά μας. Ξημέρωσαν Χριστούγεννα, θύρις ολού θα ανοίγουν και ολού θε τώρα οι χριστιανοί στις εκκλησιές σας μίγουν. Λιγούν τα πόδια και προσκυνούν στη φάρνη τους τα άδαλα βόδια.
Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη, κάποιοι ποιμένες ξυπνούν από φωνές ύμνων, μεσούρανες, στιγίσταλμένες. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη, ποιος δεν το ξέρει, των μάγων κάθε χρόνο τα μεσάνυχτα λάμπει το αστέρι. Κι όποιος το βρει με στα άλλα αστέρια ανάμεσα και δεν το χάσει, σε μια άλλη Βηθλέμ ακολουθώντας το μπορεί να φτάσει. Thank you.
καμπάνες της εκκλησιάς και οι χριστιανοί ξυπνούν, σηκώνονται και πάνε να λειτουργηθούν. Ξυπνά και ο Μουσταφά, που είναι Χρήστος. Ξυπνά αθόρυβα και τη φαμελιά του, χωρίς να ανάψει το φως. Τη γυναίκα του την Εμινέ, που είναι Μαρία, και την κόρη του, Φατμέ, που είναι Ελένη, και το γιο του το Χασάν, που είναι Γιώργος. Μαζεύονται σε κάποιο κατώγιο του σπιτιού. Σηκώνουν κάθε σακιά μέσα σε ένα μπάρι και βγάζουν τα κονίσματα. Τα στείλουν εκεί μπροστά του, γονατίζουν, κάνουν το σταυρό του και ανάβουν από ένα κερί. Ο Μουσταφά παίρνει στο χέρι του μια σύνοψη, την ανοίγει, δεν ξέρει να διαβάζει. Κάποιοι τροπάρει σιγομουμουρίζει ψαλμουδιστά με τα σπασμένα ελληνικά του. Κάνουν το σταυρό του και πάλι, λένε σιγανά όλοι στο γέννησή σου. Με βουρκωμένα μάτια, με σφιγμένη την καρδιά, φιλιούνται και ανεβαίνουν στον οντά του να ξαπλώσουν. Η πίστη των ανθρώπων αυτών έχει έναν πόνο που αληθινά δεν λέγεται, μα έχει και τόση αλήθεια. Όξο πέφτει η διάκοπα και πυκνό το χιόνι, κρύο και κατασκότεινη και αγριοπή η νυχτιά, τρέμει στα εικονίσματα, το καντήλι πλάγι και φωτάει στη σκυθροπή, στη θαμπία μαφιά. Να η Φάτμη, οι άγγελοι και ο Χριστός κοιμάγει και το αστέρι ολόλαμπρο με στη συννεφιά. Και οι ποιμένες που έρχονται γύρω από τη στάνη και η μητέρα του Χριστού, στο Χριστό μπροστά, πέφτει ακόμη αδιάκοπο και άφθονο το χιόνι. Όλα ξημερώνουν, δεν υπάρχει τη φορεσιά. Στον αγέρα αντιλαμβάνει το σημάδι του λιτώνει, κάτω στην γιορτάσκη λάμπει η εκκλησιά. Thank you.
Γεννιώσουν και γρυκούσαν τους ουρανούς ολάνυκτους που σε δοξολογούσαν.